Επιστροφή στη Super League έπειτα από 5 χρόνια για την ΑΕΛ, που αυτή τη φορά θέλει να βάλει τις βάσεις για μια διαρκή παρουσία στο κορυφαίο επίπεδο της χώρας. Η Λάρισα φιλοξενεί τον Ηρακλή απόψε στις 7.30 σε ένα μάτς που ρίχνει την αυλαία της πρεμιέρας της νέας σεζόν, έστω και αν ξεκίνησε από την τρίτη αγωνιστική. Οι γηπεδούχοι δεν αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα εκτός από αυτό του τραυματία Σουλιώτη. Οι Βυσσινοί δεν έβγαλαν αποστολή, καθώς ο Άγγελος Αναστασιάδης θέλει να είναι σίγουρος ότι όλοι του οι παίκτες θα είναι 100% έτοιμοι ώστε να ξεκινήσει η ΑΕΛ με νίκη της υποχρεώσης της και ο έμπειρος τεχνικός θα επιλέξει τους 18 εκλεκτούς την τελευταία στιγμή. Ωστόσο, μια πιθανή ενδεκάδα είναι ο Ντεκρά κάτω από τα δοκάρια, Μονιάκης, Φάρκας, Γιωβάνοβιτς και Ρέτζας μπροστά του, με τον Ναβάρο να διεκδικεί με ίσες πιθανότητες τη φανέλα βασικού. Στον άξονα, δίπλα στον Αναστόπουλο ή τον Ουρτάδο, θα βρεθεί ο Φατιόν. Ντελέτης και Βαρέλα ή ο Μαρουκάκης θα είναι στα φτερά, με τον Λαμπρόπουλο να κινείται πίσω από τον Ασλίδη. Η Λάρισα στο πιο πρόσφατο παιχνίδι της είχε μια φιλική ισοπαλία με 0-0 με τον Πανετολικό στην περασμένη εβδομάδα, ενώ η προϊστορία την τελευταία δεκαετία είναι με το μέρος της, καθώς μετρά 4 νίκες, μια ισοπαλία και 3 ήττες. Από την άλλη πλευρά, οι πονοκέφαλοι δεν λείπουν από τον Νίκο Παπαδόπουλο και τον Ηρακλή, που φέτος έκανε μια παντελώς προβληματική προετοιμασία. Στάμους, Γιάμπαρης και Μοντέιρο, που την περσινή σεζόν ήταν και οι τρεις βασικοί, θα απουσιάζουν από το απόψινό παιχνίδι στο έτσι κι αλλιώς αποδυναμωμένο ρόστερ του συλλόγου. Ο κόουτς του Γυρεού πήρε μαζί του 21 ποδοσφαιριστές και αναμένεται να παραταχθεί με τον Χουάντερσον στην εστία, ενώ μπροστά του ως παρτενέρ του Μπαρτολίνη θα είναι ο Ρούσος, με τον Καραγκούνη και Σαραμαντά να είναι στα άκρα της άμυνας. Στον άξονα το δίδυμο θα αποτελείται από του Σιντζόγλου και Αγγελόπουλο, ενώ Κυριακίδης, Λεοζίνιο και Πασάς αναμένεται να κινηθούν πίσω από τον Περόνε. Την περασμένη εβδομάδα ο Ηρακλής γνώρισε τη φιλική ήττα με 2-1 από τον Παρσεναϊκό, ενώ δεν έχει σκοράρει στα τελευταία 4 από τα 5 φιλικά παιχνίδια.